Κλεόφιλο, Ασάντε, Ναμπί θέλει να ελευθερωθεί, κρατιέται όρθιος. Ναμπί θα ζυγίσει, θα κάνει το σουτ. Δοκάρι, δεν περνάει μπάλα τη γραμμή. Ναμπί. Βλέπει αριστερά τον Μούσα, εκεί στέλνει την μπάλα. Ο Μούσα κερδίζει φάουλ. Άμυνα από τον Αντωνιάδη. Μούσα. Κίνηση από το... Είναι δύο ομάδες που θα κυνηγήσουν μέχρι το τέλος και τον γκολ. Εδώ από μακριά ο Πίριτς φαίνεται να ελέγχει και από μακρύς. Να μπει. Στέλνει αριστερά την μπάλα στο Τσικόνε. Στο 61% Πάντουι. Να μπει. Έχει επιστρέψει η ΑΕΚ, όλοι σχεδόν πίσω. Δεξιά είναι ο Σάντικ, εκεί πάει η μπάλα. Δεν υπάρχει παίκτη στην περιοχή για τη δεξιά όμως.